Γεια σας φίλοι μου στο YouTube, ο The Player X εδώ πέρα και αυτό είναι το βίντεο που σας είχα υποσχεθεί, το how to install και download texture packs στο Minecraft. Λοιπόν, αρχικά πηγαίνουμε στο Google. Λοιπόν, όπως όλοι ξέρουμε θα γράψουμε εδώ πέρα Minecraft. Γιατί το γράφω πάντα έτσι στο Minecraft texture packs, ναι. Και θα πάμε εδώ πέρα, στο πρώτο. Θα μας βγάλει σε... να φορτώσει μισό λεπτό η σελίδα, σε αυτή εδώ τη σελίδα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η σελίδα στην οποία κατεβάζω όλα τα texture packs μου. Και ήρθε η στιγμή να κατεβάσω άλλο ένα, γιατί έχω και mods στο Minecraft και... γενικά θα ήθελα να έχω και άλλα... τέλος πάντων texture packs. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι πολύ ωραίο texture pack και θα το κάνω ως παράδειγμα. Λοιπόν, ας πούμε ότι σας αρέσει αυτό εδώ πέρα το texture pack, θα πάτε στο download και θα το βάλετε. Εγώ συγκεκριμένα έχω κάνει ένα φάκελο ειδικό που λέγεται texture packs, νάτος, και θα κάνετε αποθήκευση. Λοιπόν, αφού κάνετε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, ανοίγετε τη σελίδα, αυτό που άμα θέλετε να φτιάξετε με τα texture packs στο φάκελο, θα βρείτε το texture pack που έχετε κάνει, θα πατήσετε αντιγραφή, θα πάτε, θα ανοίξετε το Minecraft σας. Εγώ το έχω έχει, όπως σας είχα πει, έχω cracked Minecraft και έχω ειδικό για να μπορέσω να κάνω τα updates. Λοιπόν, αυτά που είδατε τώρα, αυτό που να φορτώνει είναι τα mods που φορτώνει και θα ανοίξει το Minecraft. Ναι, λοιπόν, όταν σας ανοίξει το Minecraft, το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι, άμα σας ανοίξει πρώτα, γιατί τώρα δεν ξέρω, ωραία, άνοιξε. Έλα. Ωραία. Πηγαίνετε στις επιλογές, κάτι έγινε με αυτά τα παραθυράκια. Θα τις φτιάξω μετά. Τέλος πάντων, πατάτε άνοιγμα φακέλου με πακέτα γραφικών και πατάτε εδώ πέρα, από αυτό που έχετε κάνει τη γραφή, πατάτε επικόλληση. Και θα γίνει αυτό εδώ, είναι το texture packs. Και είσαστε έτοιμοι. Αυτή εδώ πέρα ήταν η διαδικασία για το texture pack. Λοιπόν, θα σας δείξω και τα texture packs που τα κατέβασα αυτά εδώ πέρα, άμα θέλετε. Θα σας δείξω πρώτα το βασικό site, αυτό εδώ πέρα, που έχω κατεβάσει και τα πιο πολλά. Λοιπόν, αυτά είχα να σας δείξω και σήμερα σε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά με Happy Wheels Part 3. Και τώρα έχει φτιάξει το πρόγραμμα, δεν κολλάει και τόσο. Οπότε βλέπετε, θα το δείτε και στο βίντεο, έχω φτιάξει και το μικρόφωνο, θα φτιάξει και στο άλλα βίντεο. Λοιπόν, θα τα πούμε την επόμενη φορά με Happy Wheels Part 3 και θα συνεχίσουμε με το κανονικό Story Mode, γιατί πιστεύω ότι το κανονικό Story Mode δεν θα χωράει πολύ, μου το έχουν πει και φίλοι μου, οπότε θα τα πούμε την επόμενη φορά με το Story Mode. Γεια σας!